Πάμε. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ανοίξουμε το Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Είναι ένα από τα κορυφαία κινητά στην αγορά και πάμε να το ανοίξουμε. Ό,τι βλέπουμε είναι το χρυσό το χρώμα. Είναι η οθόνη πάει προς τα πλάγια, είναι 5,7 ίντσες. Έχει RAM 4. Η πισινή κάμερα είναι 16, μπροστινή είναι 5. 5,7 είναι η οθόνη. Είναι 4G. Κοιτάξτε το και από πίσω. 32 GB είναι. Χρυσό χρώμα. Εδώ είναι, έχει μέσα διάφορα πράγματα, χαρτιά. Το σιδεράκι αυτό που βλέπετε είναι για να βάζει την κάρτα από τα πλάγια. Κάπου είναι τώρα, δεν μπορώ να το βρω. Φορτιστής. Καλώδιο USB, ακουστικά. Και τώρα θα τα ανοίξουμε. Κοιτάξτε. Αυτό πριν πόσους μήνες είχε 800 και τώρα μπορείτε να το βρείτε και με 660. Εδώ έχει γλώσσες. Εμείς θα το βάλουμε στα ελληνικά. Πού είναι τα ελληνικά? Κινέζικα, να το, ελληνικά. Το Wi-Fi. Εδώ το έχω, το κωδικό. Το Wi-Fi το βάλουμε μετά, δεν το θυμάμαι τώρα. Επανοχή. Εδώ βάλουμε ημερομηνία και ώρα. Έχουμε 6 11ου. Πού το λάζω? Βάλω το Ιανουαρίου και μετά το φτιάχνουμε. Όνομα. Να κάνουμε μια ρύθμιση γλώσσας, να βάλουμε και τα ελληνικά μέσα. Αλλά θέλει ίντερνετ, οπότε το γράψουμε στα αγγλικά. Αυτό το κάνουμε μια παράληψη. Περισσότερο, επόμενο. Θέλουμε να φορτώσει. Και αυτό παράληψη. Αργότερα, δεν θέλω να βάλω τώρα δαχτυλικό αποτύπωμα. Κοιτάξτε το. Τραβάμε από εδώ και πρέπει να κάνεις κομπιουτεράκι απευθείας. Θα σας δείξουμε και την κάμερα. Κοιτάξτε πως βγάζει φωτογραφίες. Έχει πολύ καθαρή, είναι πολύ καθαρή κάμερα. Θα βγάλουμε και μία με flash. Πού μπαίνει το flash όμως? Εδώ. Με flash φαίνεται μαύρο. Κοιτάξτε από εδώ. Έχει όλα τα ιταλικά.
Amazon. Το Facebook το έχει ήδη κατεβασμένο. Είναι πολύ γρήγορο. Κοιτάξτε το, θα κάνουμε και ένα review μετά, αργότερα. Αυτό είναι το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο.